σας παιδιά, σήμερα κάνω βίντεο και θα μιλήσουμε για το κανάλι του φίλου μου. Ας πω κάτι μικρό που έχω προσέξει. Πώς έχει πάρα πολύ views. Όπως βλέπετε στο SharePlay έχει 21.000 views. Και κοιτάξω αυτά τα views. Με αυτά όλο αυτό το μήνα μπορεί να πάνε 15 ευρώ. Και αυτό χρόνο 100. Κάθε χρόνο 179 ευρώ. Αυτό είναι αρκετά για τον φίλο μου. Και να δείξω ποιο βίντεο το κάνει να έχει πάρα πολλά views. Πρώτα απ' όλα κάνει αγγλικά βίντεο. Και ο δεύτερον έκανε ένα Pokemon βίντεο που έκανε Evolve το Pikachu και έχει πάρει 12.874 προβολές. Και πάρα πολλά ακόμα βίντεο, δηλαδή το Magmar και τέλειωσε να κάνει Evolve 2.000, το πρώτο Evolve, δηλαδή πάρα πολλά. Δηλαδή ας πάμε το Pikachu ένα και έχει γίνει Raichu, έχει 50 like. Don't mind, αυτό είναι το παλιό του skin Roblox. Α ναι, να σας δείξω και το δικό του Roblox profile. Είναι και μ' αρέσει το δικό του profile όμως έχω βρει α ναι, και αυτό το ready my profile, αυτό θα το μιλήσω σε άλλο βίντεο. Πάμε friends και εδώ είναι φίλοι μου. Μη στέλνετε σήμερα friend requests, επειδή τελείωσα, δεν θα κάνω άλλους accept, αρκεί αν είναι φίλοι μου στην αληθινή ζωή. Γιατί αυτό είναι το δικό του avatar, είναι simple. Δεν έχει rap, ενώ δεν έχει κανένα element item, δηλαδή κάτι. Το πάτησα. Και ας μιλήσουμε κάτι για τα... Αυτό είναι το Read My Profile. Αυτά τα account φτιάχνονται από ένα ρομπότ ή από μια εταιρεία που δεν ξέρει κανείς και παίρνει όλο το Roblox, δηλαδή Read My Profile, Read My Dance, Description. Δηλαδή τώρα έχω 212. Don't click me, click me. Δηλαδή όλα αυτά είναι spam, μην τα ανοίξετε, γιατί είναι scam. Γιατί ας πούμε πάμε don't click me, αφού σου έχω πατήσει και τι έγινε. Εδώ λέει hello, go to Roblox store, revamp as person for playing have been qualified to receive a Roblox gift card code for 1,000 of Robux instantly for free. Redeem your game card instantly, simply go to Roblox or redeem. No information or download is required. Δηλαδή αυτοί ακολουθούν πάρα πολλούς. Δεν είμαι ο μοναδικός. Δηλαδή ακολουθεί όλους. Όχι όλους. Η Roblox παίζει είναι παραπάνω. Είναι 300 εκατομμύρια και πάνω. Δηλαδή να πάω ξανά friends. Και να πάω followers. Έχω 106 followers εξαιτίας του read my description. Read my description. Read my description. Γιατί αυτά don't click me, don't click me, click me. Read my description. Όλα αυτά είναι απλώς scam. Μην τα πατάτε. Δηλαδή πεντάχρονα αυτά να πιστεύουνε. Και ας πούμε πάμε στο site να σας δείξω τι εννοώ. Δεν θέλω να γίνει. Αχ. Δηλαδή αυτό λέει το site.
Για πάμε. Ctrl V. Enter. Να δούμε τι λένε. Το Roblox Store. Μια αρχή που σχεδόν κανένας δεν θα πιστέψει. Roblox. Τώρα αυτό δεν είναι το logo, αυτό είναι το παλιό logo. Εμείς τώρα έχουμε αλλιώς, είναι αλλιώς τώρα. Last update, πριν 5 μέρες. Μπορώ να γράψω το chat. Δεν ξέρω πώς το κάνω. Αν εδώ λέει Robux. Θα πάω το maximum. Δεν σε πάρει. Ας γράψω. Δεν θα κάνω. Από θα σας δείξω. Είμαι. Αν εδώ. Προσπαθώ που να είναι. Ναι, γιατί όχι. Μπορώ να γράψω. Παρακαλώ, τόσο μπορώ. Τόσο μπορώ. Όχι, δεν μπορώ. Fair connect. Success. Selected 1500. Α, ναι. Λέει human version request. Ωραία. Πατήσω. Α, ναι. Είναι από αυτά που πατάς και σου δίνουν 20. Πες ώρα να έχουν 7. Γράφεις το τηλέφωνο σου. Ακόμα σε αυτό. Αυτό γίνεται μόνο αν γράψεις το τηλέφωνο σου, οπότε μπορεί να το κλέψουν. Το κινητό σου μπορεί να κάνω hack. Δεν ξέρεις τι θα γίνει. Επειδή έχω Windows. Γιατί λέει πάρα πολλές ερωτήσεις. Jet black, κίτρινο. Ένα μέτρο. Και εδώ λέει να γράψουμε. Δεν θα γράψω. Και μετά συνέχισε και συνενεκωθικό. Μην τα πιστεύετε αυτά, είναι scams. Επίσης να σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και subscribe. Γιώργο, τι λέω. Αυτό δεν είναι το όνομα του φίλου μου, μια σχέδια. Είναι ψεύτικο, πλάκα κάνω. Ελπίζω, δεν σου λέω κάτι κακό. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και subscribe και τα λέμε την άλλη φορά. Bye!